Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Ασθένειες ξύλου της αμπέλου και χειμερινή αντιμετώπιση. Οι ασθένειες ξύλου αποτελούν μια ομάδα πολύ σημαντικών ασθενειών στον αμπελώνα, οι οποίες χρόνο με το χρόνο εξαπλώνονται, φτάνοντας σε απώλεια φυτικού κεφαλαίου, καθώς δεν υπάρχουν θεραπευτικά μέτρα και αντιμετωπίζονται μόνο με μέτρα πρόληψης. Η σοβαρότερη ασθένεια ξύλου είναι η ίσκα της αμπέλου. Η ίσκα είναι μια χρόνια ασθένεια η οποία οφείλεται σε ένα σύμπλοκο μυκήτων και δεν θεραπεύεται. Η ίσκα πλέον έχει μεγάλη και ταχύτατη εξάπλωση, κυρίως λόγω αμέλειας των παραγωγών, και κάθε χρόνο μετράμε όλο και περισσότερες απώλειες πρέμνων. Η ίσκα ανήκει στις ανδρομικώσεις, δηλαδή είναι μια ασθένεια που εγκαθίσταται στο αγκιακό σύστημα, το οποίο φράζει και εμποδίζει την τροφοδοσία των υπέργειων μερών των φυτών με νερό και θρεπτικά στοιχεία. Έτσι οι προσβεβλημένοι βραχίονες νεκρώνονται και σιγά σιγά το φυτό οδηγείται στην ολοκληρωτική ξύρανση. Τα συμπτώματα της ασθένειας εκδηλώνονται με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι ο απότομος μαρασμός, που είναι λίγο πιο σπάνιος, ο οποίος ξεκινάει από τα πάνω μέρη του φυτού και κατεβαίνει. Και ο δεύτερος είναι η σταδιακή και χρόνια παρακμή των φυτών, τα οποία οδηγούνται αργά-αργά στο θάνατο. Η ασθένεια μπορεί να έχει μεταδοθεί σε φυτά τα οποία δεν εμφανίζουν συμπτώματα για 5 έως και 7 χρόνια, που είναι ο χρόνος επόασης της ασθένειας. Αυτό σημαίνει ότι όταν δούμε τα συμπτώματα, πολύ πιθανόν να είναι πλέον αργά και να έχουν μολυνθεί τα περισσότερα πρέμνα του αμπελώνα. Τα προσβεβλημένα πρέμνα οδηγούνται στο θάνατο αργά-αργά και μπορεί να περάσουν μέχρι και 2 χρόνια μέχρι να γίνει αυτό. Τα συμπτώματα της ασθένειας εμφανίζονται το καλοκαίρι, που τα φυτά εμφανίζουν αυξημένες ανάγκες σε νερό και θρεπτικά στοιχεία. Χαρακτηριστικό σύμπτωμα είναι ο μεταχρωματισμός των φύλων με το χαρακτηριστικό κίτρινο και καφέ χρώμα, γνωστός ως λωρίδα τίγρης, ο οποίος εμφανίζεται στον αργό μαρασμό, αλλά μοιάζει και με κάποια συμπτώματα τροφοπαινίας. Το πιο χαρακτηριστικό σύμπτωμα που μπορούμε να ξεχωρίσουμε την ασθένεια είναι ο καστανός μεταχρωματισμός του ξύλου στο κέντρο, ο οποίος εμφανίζεται την περίοδο του κλαδέματος που θα διανύσουμε τώρα. Μια άλλη ασθένεια ξύλου είναι η ευτυπίωση, η οποία όπως και η ίσκα έχει αργή και μακροχρόνια εξέλιξη, όμως εμφανίζει συμπτώματα στην έναρξη της βλάστησης και όχι το καλοκαίρι όπως η ίσκα. Τα νέα φύλλα είναι καχεκτικά, χλωρωτικά και μικρά σε μέγεθος, ενώ στην πορεία ξηραίνονται και πέφτουν. Άλλα συμπτώματα της ασθένειας είναι μικρορραγίες, πτώσεις ανθέων και καχεκτική ανάπτυξη βλαστών. Χαρακτηριστικό σύμπτωμα είναι ο μεταχρωματισμός του παλιού ξύλου με το χαρακτηριστικό σχήμα V αγγλικό. Οι ασθένειες αυτές αντιμετωπίζονται εξ ολοκλήρου με καλλιεργητικά μέτρα, τα οποία θα πρέπει να αποτελούν για τον κάθε αμπελουργό κανόνες. Η πρόληψη ξεκινάει με τον εντοπισμό ύποπτων πρέμνων από την προηγούμενη καλλιεργητική περίοδο, το καλοκαίρι για την ίσκα και την άνοιξη για την ευτυπίωση, το οποίο όλοι αμελούν, αλλά είναι πολύ σημαντικό, καθώς έτσι ξέρουμε ποια είναι τα ύποπτα φυτά και τα αφήνουμε τελευταία στο κλάδεμα, το οποίο αποτελεί τον κύριο τρόπο εξάπλωσης των δύο ασθενειών. Το κλάδεμα γενικά θα πρέπει να διενεργείται όψιμα με ξηρό καιρό προς το τέλος του χειμώνα, με αρχές άνοιξης, που οι πληγές επουλώνονται και πιο γρήγορα, ενώ ο κίνδυνος μολύνσεων μειώνεται λόγω της μείωσης της υγρασίας και των βροχοπτώσεων. Σημαντική είναι και η απολύμανση των εργαλείων κλαδέματος αρκετές φορές κατά τη διάρκεια του κλαδέματος, με διάλειμμα χλωρίνης 20% σε νερό, καθαρή αλκοόλη ή διάλειμμα φρομόλης 2%. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι να γίνεται άμεση κάλυψη των τομών με πάστα κλαδέματος ή πυκνό διάλειμμα χαλκού
ή άλλο εξειδικευμένο σκεύασμα όπως είναι το Vintec με μικροοργανισμούς τριχοδέρματα, τα οποία εμποδίζουν ουσιαστικά, δουν ανταγωνιστικά πάνω στους μύκητες των ασθενειών, το οποίο θα αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Στα ύποπτα φυτά αφαιρούμε τους προσβεβλημένους βραχίονες μαζί με 20% υγιούς βλάστησης, προσπαθώντας να προλάβουμε την εξάπλωση της ασθένειας, το οποίο είναι ένα σχετικό μέτρο, καθώς όταν αρχίσουν να εμφανίζονται τα συμπτώματα, ιδιαίτερα της ίσκας, τα πράγματα μετρούν αντίστροφα. Και τέλος, απομακρύνουμε τα υπολείμματα του κλαδέματος, ειδικά από τα ύποπτα φυτά, έξω από τον αμπελώνα και τα κέμ. Αυτά είναι λίγο πολύ τα μέτρα πρόληψης. Καλό είναι να εφαρμόζονται από όλους τους αμπελουργούς, ακόμα και ας μην υπάρχουν φυτά ύποπτα ή φυτά με συμπτώματα της ίσκας και της ευτυπίωσης, καθώς ο μόνος τρόπος να διαχειριστούμε αυτές τις ασθένειες είναι η πρόληψη. Σίγουρα στο μέλλον θα έχουμε και κάποια σκευάσματα, καθώς η επιστήμη προχωράει και γενικά το πρόβλημα έχει εξαπλωθεί πάρα πολύ, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και γενικότερα στην Ευρώπη και γενικότερα σε ολόκληρο τον κόσμο, στους αμπελώνες. Οπότε σίγουρα θα έχουμε εξελίξεις πάνω στο θέμα αυτό, ωστόσο εμείς προσπαθούμε να περιορίσουμε τις μολύνσεις μέχρι να έρθουν κάποια σκευάσματα που θα δώσουν μια θεραπευτική αγωγή εναντίον των συγκεκριμένων ασθενειών, για να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερες απώλειες φυτικού κεφαλαίου στους αμπελώνες. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.